Καλημέρα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το σημερινό, κύριε Αλεξιάδη. Σήμερα ο Πρωθυπουργός θα συναντήσει τον Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Θα θέσει με τον πιο επίσημο και έντονο τρόπο το ζήτημα των δύο Ελλήνων στρατιωτικών. Το θέμα είναι πως αρκετοί αναλυτές λένε πως αν ο Ερντογάν δεν πάρει κάτι, δεν πρόκειται να δώσει κιόλας. Υπάρχει κάτι που μπορεί να δώσει η ελληνική πλευρά? 132 μέρες κλείνουν ο Άγγελος και ο Δημήτρης στις τουρκικές φυλακές και είναι ένα πολύ κρίσιμο και ευαίσθητο θέμα. Και σε καμιά περίπτωση εμείς δεν θα μπούμε στη λογική του ανατολίτικου παζαριού ή της λογικής της ανταλλαγής φυλακισμένων για να ικανοποιήσουμε αυτό που ζητάει η άλλη πλευρά. Σε καμιά περίπτωση. Έχουμε ξεκαθαρίσει τη θέση μας. Διαφορετικές περιπτώσεις είναι μία με την άλλη και είναι απαράδεκτο η Τουρκία να εκβιάζει με τη σύλληψη δύο αξιωματικών για ένα, όχι μη ουσιαστικό, ένα τυπικό τελείως παράπτωμα το οποίο άλλες φορές λυνόταν με άλλο τρόπο. Ξέρετε, δεν υπάρχουν μόνο οι 8 βέβαια, υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει, ας πούμε, ο Ερντογάν. Πρέπει να αποφασίσει η άλλη πλευρά της Τουρκίας, που καταλαβαίνουμε βέβαια και τα πολιτικά και τα άλλα ζητήματα που αντιμετωπίζει, πρέπει να αποφασίσει με ποιο τρόπο θα πορευτεί. Αν θα πορευτεί με το βλέμμα στη Δύση ή με το βλέμμα στην Ανατολή. Δυστυχώς βλέπουμε να υπάρχουν τέτοιες απόψεις. Δεν μπορούμε να αποφασίσουμε εμείς. Οι Τούρκοι πορεύονται μια δική τους αντίληψη. Που είναι πέρα από τη δική μας λογική, έτσι δεν είναι? Αυτό το ξέρουμε όλοι. Το θέμα είναι πώς αντιπαρατηθέμεθα σε αυτό. Δηλαδή, ο Πρωθυπουργός θα πάει με αυτή τη λογική που είπατε τώρα, κοιτάξτε, αυτή την επιχειρηματολογία, ή υπάρχει κάτι άλλο στο τραπέζι? Η Τουρκία είναι ένας γείτονας αιώνες και θα είναι για πολλούς αιώνες ακόμα γείτονας. Άρα, πρέπει να εμείς να δούμε πώς αντιμετωπίζουμε αυτά τα ζητήματα και πρέπει να έχουμε σχέσεις φιλίας, ιδιαίτερα με τον τουρκικό λαό που έχουμε σχέσεις φιλίας. Δεν μπορούμε όμως να δεχθούμε ότι η τουρκική κυβέρνηση να έχει τέτοιες συμπεριφορές. Είτε αντιδημοκρατικές στο εσωτερικό της, είτε στις σχέσεις φιλίας σε εμάς. Ξέρετε, και δεν είναι μόνο. Να τελειώσω τη φράση. Έθεσε και θέμα Κύπρου. Έθεσε και θέμα τουρκικής ένωσης Ξάνθης. Άνοιξε όλη τη βεντάλια ο Τούρκος Πρόεδρος διαφόρων προκλητικών ενεργειών και φράσεων. Να πω. Δεν είναι μόνο το θέμα των δύο φυλακισμένων αξιωματικών, είναι και το θέμα των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Δεν είναι δυνατόν να ανοίγουν συνέχεια θέματα συνθήκης Λοζάνης. Και είδαμε και ένα βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας δυστυχώς να το ανοίγει στην Ελλάδα. Το διόρθωσε αυτό το θέμα. Μετά το άλλαξε. Εν πάση περιπτώσει, αλλά είναι πολύ επικίνδυνα αυτά κάποιοι να υιοθετούν την ατζέντα του Ερντογάν. Και μια και λέω για ατζέντα του Ερντογάν, και επειδή η λέξη πατριωτισμός αυτές τις μέρες πολύ ακούγεται σε μέσα μαζικής ενημέρωσης, δεν ξέρω πόσο πατριωτικό είναι ορισμένοι πολιτικοί στην Ελλάδα, είτε να πηγαίνουν στη φιέστα του Ερντογάν και να απολαμβάνουν τα χουβαρνταλίκια του μουσαφίρι, σαν μουσαφίριδες στο Ερντογάν, είτε στην Ελλάδα να υιοθετούν αυτά που λέει ο κύριος Ερντογάν και όχι αυτά που λέει ο Πρωθυπουργός της χώρας. Δεν ξέρω πόσο πατριωτικά είναι όλα αυτά τα ζητήματα. Αναφέρεστε στην κυρία Μπακογιάννη, την οποία εμείς θα φιλοξενήσουμε αύριο έτσι και αλλιώς. Εδώ πάντως. Ναι, αναφέρθηκα γιατί ξέρει το ρεπορτάζ πριν, δεν προλάβαμε να το πούμε, δεν να το ακούσουμε. Καλά, το έχουμε πει χίλιες φορές τις τελευταίες ημέρες, κύριε Αλεξιάδη. Αυτό που λέγεται ωστόσο είναι ότι εδώ μιλάμε για μια προσωπική πρόσκληση. Δεν ήταν επίσημη εκπροσώπηση ενός κόμματος της Ελλάδας. Νομίζω ότι σε αυτό είναι αρμόδια να τοποθετηθεί η Νέα Δημοκρατία. Αν δηλαδή ένα κεντρικό της στέλεχος με θεσμική θέση, πρώην Υπουργός Εξωτερικών, με συγγενική σχέση με τον Πρόεδρο, δεν είναι κάποιο απλό στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Μα αφού λέμε ότι θέλουμε επιλέγει να πάει. Δεν μπορούμε να λέμε για να ξελέμε. Θα σας πω αμέσως γι' αυτό. Επιλέγει να πάει και να νομοποιήσει την τελετή του Ερντογάν. Γιατί παράνομη ήταν η τελετή του? Τι να νομιμοποιήσει? Όχι, δεν είναι θέμα παράνομης τελετής. Είναι ότι επιλέγουμε σε μια κρίσιμη περίοδο που έχουμε δύο φυλακισμένους αξιωματικούς και όλη αυτή την ατζέντα ανοιχτή, κάποιο να παρακάμπει την εκλεγμένη κυβέρνηση για να πηγαίνει να κάνει προσωπικές σχέσεις. Ένα λεπτό, κύριε Υπουργέ, διότι εγώ άκουσα και τον γενικό διευθυντή σας θέση να λέει ότι είμαστε μαλωμένοι με την Τουρκία. Τι μαλωμένοι είμαστε με την Τουρκία? Να τελειώσω λοιπόν το προηγούμενο που είπατε στις σχέσεις φιλίας. Πρέπει να έχουμε σχέσεις φιλίας. Γι' αυτό καλέσαμε εδώ τον Ερντογάν, γι' αυτό κάναμε τις συζητήσεις που κάναμε και πρέπει να εκτονώνουμε τις κρίσεις. Άλλο αυτό και άλλο να επιλέγουν πολιτικά στελέχη από οποιοδήποτε πολιτικό χώρο να πηγαίνουν και να κάνουν προσωπικές σχέσεις. Θα μας απαντήσει ο κύριος Μηταράκης. Κύριε Μηταράκη, αν θέλετε, πείτε κάτι και για αυτό που είπε και να πάμε και στην ουσία μετά τα υπόλοιπα. Δύο σχόλια. Πρώτον, η εξωτερική πολιτική θέλει σοβαρότητα και προσοχή σε κάθε βήμα. Το γεγονός ότι η Ελλάδα.